Χωριό Λαζανιάς, ξεχασμένο από το χρόνο, στέκει ανάμεσα στο μοναστήρι του Μαχαιρά και το χωριό Γούρι. Από τη Λευκοσία, 45 λεπτά δρόμος μέχρι τη Λαζανιά, που πήρε το όνομά της από τους Λουζινιανούς κατακτητές. Κάναμε τη διαδρομή μέχρι το χωριό για να περπατήσουμε στα στενά σοκάκια με τα αιωνόβια πέτρινα σπίτια, να απολαύσουμε την ησυχία και τους ήχους της φύσης, να θυμηθούμε την αυθεντική Κύπρο που χάσαμε και να πάμε μέχρι το μοναστήρι του Μαχαιρά. Το δημοτικό σχολείο του χωριού στέκει κι αυτό και καθώς δεν υπάρχουν πια παιδιά, μετατράπηκε σε ταβερνάκι. Ένας ζεστός χώρος για τους περαστικούς και τους επισκέπτες. Εκεί συναντήσαμε και τον κοινοτάρχη του Λαζανιά, τον κύριο Σωτήρη Χατζηπαυλή, που στην ουσία αναγκάστηκε να αναλάβει καθήκοντα όταν ο 90χρονος κοινοτάρχης Μιχαλής Κυριάκου δήλωσε πως πρέπει να παραδώσει τη σκητάλη. Μαζί του μας καλωσόριζαν και οι κύριοι Μιχάλης Καραολής και Ηλίας Σημεωνίδης, αντιπρόεδρος και μέλος του Κοινοτικού Συμβουλίου αντίστοιχα. Ελάχιστοι κάτοικοι, θα μπορούσαμε να πούμε πως είναι σχεδόν εγκατελειμμένο το χωριό. Τι γίνεται σήμερα? Πρώτα θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας στην κοινότητα μας. Εμείς με τη συνταξιοδότηση μας που επάψαμε να έχουμε οικογενειακές υποχρεώσεις, επιλέξαμε να ζήσουμε εδώ. Γι' αυτό να αποτελούμε και το Κοινοτικό Συμβούλιο. Στόχος μακροπρόθεσμος φυσικά και δύσκολος είναι όχι μόνο να διατηρήσουμε τον αφιστάμενο αγροτουρισμό, αλλά και να τον αυξήσουμε. Ένδειξης υπάρχει, γιατί αρχίσαν να επιδιορθώνονται παλιά σπίτια. Φυσικά είναι στόχος πολύ τολμηρός και σίγουρα μοναχικοί καβαλάριδες μόνο με το Κοινοτικό Συμβούλιο δεν μπορεί να επιτευχθεί. Έχουμε πάρα πολύ βοήθεια που δράττουμε τώρα της ευκαιρίας να ευχαριστήσω και δημόσια και το Σύνδεσμο Αποδήμων και Φίλων Λαζανιάς και την Εκκλησιαστική Επιτροπή, που όλοι μαζί προσπαθούμε και στο τέλος νομίζω φαίνεται πως σίγουρα ότι θα πετύχουμε. Διαχρονικά όλες οι κυβερνήσεις στέκουν δίπλα σε αυτά τα χωριά που μέσω της επαρχιακής διοίκησης αλίμονο να μένει χαμένη κρατική χορηγία και η βοήθεια. Αλίμονο δεν θα μπορούσαμε να πετύχουμε τίποτα. Εκεί μας περίμενε και μια παλιά γνώριμη, η κυρία Φρίνη Παπαδοπούλου, η οποία μετά το ΡΙΚ επέλεξε για δεύτερο σπίτι της το χωριό από όπου κατάγεται η μητέρα της. Πάρα πολλοί κόσμος με ρωτά, βρε Φρίνη, πώς έτυχε και είσαι εκεί πάνω, πώς έτυχε και πήγες εκεί πάνω. Λέω, δεν είναι τυχαίο, δεν είναι τυχαίο. Έχω ρίζες και μάλιστα βαθιές. Στο χωριό ελάχιστα έχουν αλλάξει από τότε που έσφιζε από ζωή. Οι μεγαλύτεροι θυμούνται μέχρι σήμερα, όταν το τηλεοπτικό συνεργείο έφτασε εκεί για τα γυρίσματα της σειράς του Μιχάλη Πασαρδί, «Το νερόν του Δρόπη», που μεταδόθηκε από το ΡΙΚ. Την Κύπρου να γυρίσουσιν που μια μερκάνος άλλη, οι ξένοι που θαμάζουσιν τες όμορφες τα καλή. Τώρα πια οι ελάχιστοι κάτοικοι περιμένουν τα Σαββατοκύριακα για να ακούσουν πάλι τις κουβέντες των μεγάλων, τα γέλια των παιδιών και κάποτε τη Θεία Λειτουργία από το εκκλησάκι του Αγίου Γεωργίου. Πώς πήρε το όνομά του το χωριό? Ο Λαζανιάς, η Λαζανιά, είτε τα Λαζανιά και ό,τι πεις είναι σωστό. Μια βάσιμη εκδοχή είναι ότι προέρχεται από τους Λουζινιανούς. Εγώ έχω μάθει ότι θεμελιώθηκε βασικά αυτό το χωριό από μια φάρμα των Λουζινιανών βασιλιάδων. Και υπάρχουν οι ενδείξεις. Έχουν βρεθεί χαλάσματα, έχουν βρεθεί σκελετοί που ανήκαν σε υψηλόσωμα άτομα που θεωρούμε ήταν οι φρουροί, και φρουροί βασιλικοί σίγουρα δεν είναι τυχαία άτομα. Πρέπει να ήταν ψηλοί λεβέντες, όπως τους ονομάζουμε. Οι χωρικοί μάλιστα της φάρμας τότε, όταν έβλεπαν να έρχονται οι σταυροφόροι της τότε εποχής πάνω στα άλογα τους με τις απαστράπτουσες πανοπλίες τους, έλεγαν κυρίως οι γυναίκες, η κόρη μου πάλι ήρθαν οι λεβέντες. Και η περιοχή εκεί πάνω, Μαρία μου, ψηλά στο βουνό, ονομάζεται μέχρι σήμερα εκείνη η περιοχή Λεβέντενα. Τώρα το χωριό Λαζανιά είναι παραφθορά ακριβώς των Λουζινιάν.
Επίσης, πριν κάπου 80-85 χρόνια, εργάτες σκάποντας να φυτέψουν αμπέλι, ανακαλύψαν ένα μεγάλο δοχείο με χρυσά. Όταν ο ιδιοκτήτης αντιλήφθηκε αυτόν το έβριμα, έδιωξε τους εργάτες, οικειοποιήθηκε αυτόν το δοχείο κρυφά και παράνομα, γι' αυτό δεν έδωθηκε ευκαιρία σε ειδικούς να μελετήσουν και να πούν τι ήταν αυτά τα χρυσά. Ήταν νομίσματα, ήταν απλώς χρυσός ή κάτι άλλο. Το μόνο σίγουρο είναι ότι αυτός ο κύριος στο τέλος ευρέθηκε να είναι πολύ πλούσιος. Και κάποιο Μάιο παίρνω ειδοποίηση από το γιο μου που ζει στο Παρίσι ότι θα βρίσκονται εδώ ο τελευταίος πρίγκιπας των Λουζινιανών βασιλιάδων, ο Φιλίπ Γκίντε Λουζινιάν, και ήταν ο τελευταίος πρίγκιπας ο Φιλίπ μαζί με το δήμαρχο της Λουζινιάν και κάπου 15-16 δημοσιογράφους που είχα φέρει μαζί τους. Και ήταν οι πρώτοι που μπήκαν σε αυτό το σπίτι μόλις είχαν τελειώσει, οι Λουζινιανοί. Οι Λαζανιάδες, όπως τους λέει ο Λεόντιος Μαχαιράς στο χρονικό του, είναι όλοι χριστιανοί Ορθόδοξοι με μια μεγάλη γενιά ιερέων. Η σχέση του χωριού με τη Μονή Μαχαιρά ήταν και παραμένει να είναι πολύ στενή. Ενδεικτικά να πούμε ότι κάτοικοι εργοδοτούνταν στη Μονή, διετέλεσαν μοναχοί κάτοικοι του χωριού μέχρι και ηγουμένοι. Οι τελευταίοι κάτοικοι του χωριού εξιστορούν μέχρι σήμερα όσα πέρασαν και όσα είδαν κοντά στο μοναστήρι τη μέρα της θυσίας του Γρηγόρη Αυξεντίου. Ο παππούς Παναγιώτης δεν ζει πια. Έλεγε πως ενώ έβοσκε το κοπάδι του σε μια πλαγιά, έβλεπε από μακριά το κακό και αναρωτιόταν, όπως έλεγε ο ίδιος, ποιον Λεβέντη να κλαίει τώρα η μάνα του. Αδέμαντα των σκοτεινών και μέρα λυπημένη που ήρθε σήμερος εμέν την πόλο πικραμένη. Η τοποθεσία του χωριού ως τέτοια που είναι δεν μπορούσε να μείνει αμέτωχη στον απελευθερωτικό αγώνα του 55-59. Εκτός από την ομάδα του Αυξεντίου που τότε με το ολοκαύτωμα όλοι παρακολουθούσαν τα γεγονότα με θλίψη, υπήρχε και μια άλλη ομάδα ανταρτών, γι' αυτό και τα βουνά είναι διάσπαρτα με κρυσφύγετα, τα οποία χρησιμοποιούσαν οι αντάρτες και μετακομίζαν από ένα σε άλλο για να μην εντοπιστούν. Οι χωριανοί ήταν πάντοτε αρρωγοί στις αντάρτικες ομάδες, εξού και γι' αυτό δεν μπορούσαν να επιβιώσουν μέσα στα βουνά. Επίσης υπάρχει και ένα κρυσφύγετο μέσα σε ένα σπίτι στο χωριό. Ήταν η είσοδος του κάτω από την νησιά που μαγειρεύαν τότε με τα ξύλα οι χωριανοί. Όλα αυτά έχουν περάσει. Μόνο που αν οι πέτρες στο χωριό μπορούσαν να μιλήσουν, αυτά θα εξιστορούσαν. Θα μιλούσαν και για χαρούμενες στιγμές. Όχι πολλά χρόνια πίσω, τη Δευτέρα της Λαμπρής, στην πλατεία του χωριού στηνόταν γλέντι και μικροί και μεγάλοι έπαιζαν παραδοσιακά παιχνίδια. Τόσο κοντινές και τόσο μακρινές αυτές οι αναμνήσεις. Οι κάτοικοι ήταν περισσότερο αμπελουργοί και λιγότερο χτινοτρόφοι. Η ασχολία των κατοίκων ήταν η αμπελουργία, οι ελιές και τα αμύγδαλα και σε πιο χαμηλό βαθμό η φτηνοτροφία. Τότε λειτουργούσε κανονικά δημοτικό σχολείο. Σε κάποια φάση όμως αυτά τα παιδιά θα έπρεπε να πάει γυμνάσιο. Συγκοινωνία δεν υπήρχε. Οι δρόμοι τότε που ήταν και χωματένοι ήταν σε πολύ κακά χάλια. Γι' αυτό ο κάθε γονιός εφρόντιζε να βρει κάποιο συγγενή γνωστόν κάτω στην πόλη να στείλει το παιδί του για να μορφωθεί. Τελειώνοντας το γυμνάσιο, ερχόταν η αποκατάσταση. Και η επαγγελματική και η οικογενειακή. Οπότε αυτόματα τότε υπογράφεται η μη επιστροφή και γι' αυτό κάποιες κοινότητες σαν την δική μας φτάσαν να είναι σε αυτά τα χάλια που είναι τώρα. Δεν θα μπορούσαμε να μην επισκεφθούμε και την εκκλησία του χωριού. Την ξυλόγλυπτη με το εξαιρετικής τέχνης εικονοστάση που χτίστηκε το 1855. Η εκκλησία είναι αφιερωμένη στον Άγιο Γεώργιο. Πριν κάποια χρόνια
στην προσπάθεια που έγινε να συντηρηθεί, ανακαλύφθηκε να είναι κάτω κρυμμένα στο πάτωμα μερικά πιθάρια, τα οποία εικάζεται ότι υπήρχαν για σκοπούς ηχητικής. Ήταν μεγάλη έκπληξη, φαντάζομαι, όταν τα ανακαλύψατε, έτσι. Πολύ μεγάλη έκπληξη και δεν νομίζω να υπάρχει κάπου αλλού κάτι τέτοιο. Θα ήταν παράληψη να μην αναφέρουμε πως το χωριό έχει περιληφθεί στον κατάλογο με τα μονοπάτια μελέτης της φύσης του Τμήματος Δασών. Όσο για τη δική μας διαδρομή, αυτήν που ακολουθήσαμε για να πάμε στο χωριό Λαζανιάς, ήταν διαμέσου της κοινότητας του Πολιτικού και παράλληλα με την Αγία Σκέπη στο Φιλάνι. Μια διαδρομή 45 λεπτών. Στο δρόμο για τη Λαζανιά μας περίμενε μια μικρή έκπληξη. Μια μικρή όαση μέσα στη μεγάλη όαση της φύσης. Το οικολογικό χωριό της γιατρού Μαρίας Γεωργίου. Το όραμα ήταν να δημιουργηθεί ένας χώρος ανάμεσα σε φυσικό περιβάλλον, ο οποίος να πληρεί τέτοιες προδιαγραφές που να τον καθιστούν κατάλληλον να λειτουργεί σαν χώρος εκπαιδευτικός, σαν χώρος επιμόρφωσης ατόμων κάθε ηλικίας με επίκεντρο τα παιδιά. Πάμε τώρα πίσω στο χωριό, όπου η κυρία Φρίνη Παπαδοπούλου έχει βάλει στόχο να κάνει τον κόσμο να αγαπήσει τη Λαζανιά μέσα από τις πολιτιστικές εκδηλώσεις που οργανώνει. Την πρώτη φορά που έχω διοργανώσει κάτι είναι ακριβώς κάτω, εδώ στην αυλή του σπιτιού. Και ήταν στη μνήμη του αντρός μου, του Χαρίλαου Παπαδόπουλου. Πώς είναι η καθημερινότητά σας σε ένα τέτοιο χωριό που δυστυχώς σήμερα στερείται ζωής? Μένουμε κάποτε και ολόκληρες εβδομάδες, όχι μερικές μέρες της εβδομάδας. Ασχολούμαστε ερασιτεχνικά φυσικά με τη γεωργία, αλλά τα τρεχάματα για να διατηρηθεί αυτή η κοινότητα και να προοδεύσει, να αναζωογονηθεί, είναι πάρα πολύ και τρώμε πάρα πολλές ώρες. Τόσο κοντά και τόσο μακριά. Ένα χωριό ξεχασμένο από το χρόνο, όπως και τόσα άλλα. Μόνο που αν τα ξεχάσουμε εμείς, δεν θα έχουν λόγο να στέκουν ακόμα.